Γεια σας, σήμερα θα σας παρουσιάσω πώς κόβω τα ξύλα και τον τρόπο που τα αποστιάζω. Για αρχή, όπως βλέπετε, φέρνω τα ξύλα από το χωράφι με τρακτέρ. Τα ξύλα αυτά είναι από ελιές που έχω κλαδέψει. Δεν είναι πάρα πολύ χοντρά, αλλά τη συγκεκριμένη στιγμή έφερα όσα προέκυψαν από 2 χωράφια. Ευτυχώς η αυλή μου επιτρέπει να φέρω αρκετά ξύλα και έτσι, όπως φαίνεται και στο βίντεο, μεταφέραμε 2 φορές. Μόλις αδειάσουν τα ξύλα, είμαι έτοιμος να αρχίσω το κόψιμο. Όμως σε αυτό το σημείο θέλω να σας επισημάνω το εξής. Όταν θέλουμε να κόψουμε ξύλα, καλό είναι να φτιάξουμε ένα σχέδιο στο μυαλό μας και να κάνουμε σωστή έναρξη. Δηλαδή, δεν ξεκινάμε να κόβουμε ξύλα μία εδώ, μετά πάμε εκεί, μετά σε άλλο σημείο, ξαναγυρίζουμε στο σημείο που ήμασταν και μετά κόβουμε κι αλλού. Πάντα ξεκινάμε από ένα σημείο και αυτό το σημείο καθορίζεται από το που θέλουμε να αποθηκεύσουμε τα ξύλα μας. Στη δική μου περίπτωση, ο χώρος που θα αποθηκεύσω τα ξύλα είναι σχεδόν δίπλα από εκεί που θα τα κόψω. Και είναι αυτός ο μικρός χώρος όπου θα τα τοποθετήσω, ποστιάσω, χωρίς να αφήσω κενά. Ο τρόπος που θα κόψω τα ξύλα είναι να ξεκινήσω από αυτό το σημείο και να πηγαίνω προς τα πίσω. Θα παίρνω ξύλα από εδώ και θα τα κόβω προς τα εκεί που δείχνει το βέλος. Αυτό που θέλω να καταφέρω είναι να φτιάξω ένα μικρό βουναλάκι από ξύλα, ώστε να μην χρειάζεται να σκύβω. Τα ξύλα θα τα παίρνω πάντα με σειρά, ώστε να μένει ο χώρος καθαρός εκεί που πατάω, και αυτό θα με βοηθήσει να μην μένουν πίσω μου ξύλα που δεν έχουν κοπεί. Θα ξεκινήσω το κόψιμο των ξύλων από αυτή την κατεύθυνση, θα τοποθετούνται σε αυτό το σημείο, ώστε να τα αποθηκεύσω εδώ. Πριν ξεκινήσουμε την εργασία μας, θα πρέπει να έχουμε γυαλιά, γάντια, οτοασπίδες και, αν αυτό είναι δυνατό, προστασία κεφαλής. Το κράνος που χρησιμοποιώ το έχω παρουσιάσει αναλυτικά στο σύνδεσμο που εμφανίζεται επάνω και δεξιά της οθόνης. Το αλυσοπύριονο που θα χρησιμοποιήσω είναι της εταιρείας Indaiva. Το μοντέλο είναι το 251 TCS. Πριν ξεκινήσω, το αφήνω λίγο να ζεσταθεί και μόλις περάσουν 3 έως 5 λεπτά ξεκινώ το κόψιμο. Σε αυτό το σημείο του βίντεο θα βάλω λίγα αποσπάσματα σε πραγματικό χρόνο, ώστε να έχετε μία άποψη να δείτε τις κοπές που κάνει το αλυσοπύριονο. Έχω ακονίσει την αλυσίδα. Αυτό με βοηθά να κόβει πιο γρήγορα και να μην κρατώ πολλή ώρα το αλυσοπύριονο στο ίδιο σημείο. Το μέγεθος των ξύλων θέλω να είναι περίπου 30 έως 40 εκατοστά και θα χρησιμοποιηθούν ως καύσιμη ύλη για ξυλόσωμα. Όπως βλέπετε, δεν έχει ιδιαίτερο πρόβλημα στα λεπτά ξύλα. Σε ξύλα μεγαλύτερου μεγέθους αλλά και σε πιο χοντρά. Μπορεί να ανταποκριθεί άριστα σε αυτές τις συνθήκες. Φυσικά δεν είναι για μεγάλους κορμούς, αλλά για τα μεγέθη ξύλων που σας παρουσιάζω. Από εδώ και πέρα θα βάλω το βίντεο σε γρήγορη ταχύτητα και κάθε φορά που τελειώνει το ρεζερβουάρ που χρησιμοποίησα θα αναγράφει το χρόνο σε πάνω και αριστερά στην οθόνη. Αυτό το αλυσοπύριονο κατατάσσεται στην κατηγορία των κλαδευτικών αλυσοπύριων, γιατί είναι πολύ ελαφρύ, μικρό σε μέγεθος και μας επιτρέπει να το χειριστούμε με άνεση. Για τα συγκεκριμένα ξύλα που έχω να κόψω είναι το κατάλληλο αλυσοπύριονο για εμένα, γιατί με βοηθά να κάνω γρήγορα την εργασία μου και με λιγότερη καταπώνηση στα χέρια. Το έχω συνηθίσει, έχω μάθει πως συμπεριφέρεται και με βοηθά να κόβω ξύλα νιώθοντας εμπιστοσύνη, γιατί κάποιες φορές η λάμα είναι πολύ κοντά στα δάχτυλά μου. Ανταποκρίνεται άριστα στις κοπές μικρών ξύλων και κορμών και στα τινάγματα που μπορεί να γίνουν κατά λάθος ασφαλίζει το φρένο αμέσως. Όταν έχω να κόψω ξύλα που είναι μεικτά, δηλαδή χλωρά και ξερά, όπως είναι στη δική μου περίπτωση, πρώτα επιλέγω να κόψω χλωρά και στο τέλος τα ξερά. Και ο λόγος είναι γιατί τα ξερά καταπονούν την αλυσίδα και θα χρειαστεί μετά από λίγο να την ακονίσω. Την ώρα που κόβω τα χλωρά και βρίσκω ξερά ξύλα, επιλέγω ένα σημείο που να μην με ενοχλεί και τα συγκεντρώνω εκεί, για να τα κόψω στο τέλος. Ο χρόνος που χρειάστηκα για να ολοκληρώσω μόνο το κόψιμο των ξύλων ήταν σχεδόν 2 ώρες. Γέμισα το ρεζερβουάρ 4 φορές και η διάρκεια του κάθε ρεζερβουάρ, όπως φαίνεται και στο βίντεο, είναι περίπου μισή ώρα. Μέσα σε αυτό το χρονικό διάστημα, για να έχει κάποιος ολοκληρωμένη εικόνα, θα πρέπει να συνυπολογίσει και την ξεκούραση που χρειάζεται το αλυσοπύριονο, αλλά και του χειριστή, όπου για μένα είναι τουλάχιστον τα 10 λεπτά. Αυτό σημαίνει ότι κάθε φορά που τελειώνει το ρεζερβουάρ της βενζίνης, για να έχουμε καθαρή εικόνα, θα πρέπει να υπολογίσουμε και το χρόνο ξεκούρασης. Στο βίντεο θα εμφανίζει το χρόνος ξεκούρασης με πορτοκαλί χρώμα και το τελικό αποτέλεσμα θα είναι περίπου 2,5 ώρες.
Μόλις τελειώσω την κοπή των ξύλων, ξεκινώ το κουβάλιμά τους στο σημείο που θα τα τοποθετήσω, ποστιάσω. Αυτό το θεωρώ πιο κουραστικό από το να κόβω ξύλα. Για αρχή θα χρειαστεί να φέρω αρκετά ξύλα και όταν έχω μια ικανοποιητική ποσότητα, τότε ξεκινώ να τα φτιάχνω με σειρά. Για την τοποθέτηση των ξύλων, πρώτα φτιάχνω σωστή βάση από ξύλα, όσο γίνεται πιο ίσια και τα τοποθετώ κατά αυτόν τον τρόπο. Από αριστερά προς τα δεξιά, χωρίς να αφήνω κενά και σιγά σιγά να τους δίνω ύψος. Μετά από πολλές επαναλήψεις μεταφοράς και τοποθέτησης ξύλων, το τελικό αποτέλεσμα είναι αυτό. Στο κενό που έχει μείνει σε αυτόν τον χώρο θα τοποθετήσω τα υπόλοιπα ξύλα που θα φέρω, κάνοντας ξανά όλη την διαδικασία που παρακολουθήσατε. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Καλή συνέχεια.